Τρελαίνομαι και με μαύρισμα. Λοιπόν, Είναι σοκ. βάλε αυτό εδώ από πάνω. Να το δείξουμε. Ωραία. Εντάξει, από κάτω θες να σου δώσω και τα από κάτω, δεν χρειάζεται. Ό,τι θέλετε. Όχι, λοιπόν. Εδώ σε γαλάζιο, έτσι είναι στην κρεμάστρα. Είναι το μπλουζάκι, το τοπάκι που φορούσε η Ειρήνη, γαλάζιο. Το φούξια που φορούσε η Ειρήνη, μαύρο. Κίτρινο. Ξαναλέω 12,90. Χακί. Λευκό. Και το φούξια που φορούσε η Ειρήνη. Και η φούστα. Χακί. Κίτρινο. Γαλάζιο. Και μαύρο. Βγαίνει τώρα η Ειρήνη. Θέλω μια τιμή. Χειρά από το λαιμό με φραμπαλά κάτω. Το ζητάει μια Εντάξει. πελάτη. Στο μακρύ. Ναι. Σοκαριστικό. Έχει εδώ πέρα και αυτά που λέγονται τα. Το ζητάει πελάτη. Θα τρελαθώ. Πώς λέγονται αυτές οι. Παγέτες. Παγέτες. Πού είναι τα λέω. Τι ωραία που το συνδυάσεις ρε. Καλό δεν είναι top. Καλά καμάτο. Λοιπόν, το κάναμε για να... Δεν μ' αρέσει. Και για αυτό το καλό. Ναι, το κάναμε για να δείξουμε ότι η φούστα πάει με μαγιό. Καλά αυτή με τη... Αυτό με έτσι ασωτής, μπόμπε χαρακί. Καλέ. Αλήθεια είναι γαμάτο. Μ' αρέσει πάρα Πάρα πολύ. πολύ Και το γλυκό. κάνεις και χιαστή κιόλας. Το μαγιό. Ναι. Το φοράς με πολλούς τρόπους. Είναι πάρα πολύ άνετο. Και το μαγιό αυτό κάνει έτσι. Α, έχει και αυτό την τσαχπινιά. Ναι, έχει εφέ. Πω. Καταπληκτικό. Εντάξει, εμείς το κάναμε για να δείξουμε η φούστα ότι πάει με... Καταπληκτικό. Εντάξει, εμείς το κάναμε για να δείξουμε η φούστα ότι πάει με μαγιό. Η ορατότητα του live. Άρχομαι και. Τι. Α, αναφορά. Τέλεια. Αρχίσαμε. Οκ. Τι να πω. Ωραία. Συνεχίζουμε επειδή δε- έκανες έτσι. Επειδή... Οκ. Να μην Ωραία. δείξουμε την τσαχπινιά. Τι κακό έκανα. Λοιπόν, άκου τώρα. Θα φορέσεις αυτό. Αυτό μπροστά, αυτό πίσω. Α, να κάνουμε αυτή τη τσαχπινιά. Ναι. Λοιπόν, ευχαριστούμε λοιπόν για τον περιορισμό. Πείτε μου, ειλικρινά γράψτε μου στα σχόλια για ποιο λόγο δεχτήκαμε αυτή τη στιγμή περιορισμό. Τι πρόστιχο έκανε η Ειρήνη, τι πρόστιχο φόρεσε, τι προκάλεσε, ποιον προκάλεσε και μας κάνανε τον περιορισμό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω να μου σχολιάσετε όμως. Έχω μεγάλη περιέργεια. Λοιπόν, τέλος πάντων, όχι, θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας. Γιατί θα πρέπει να δείξουμε και τα ρούχα και τα μαγιό. Δεν γίνεται να μην τα δείξουμε τα μαγιό. Εξηγήστε μου λοιπόν, ειλικρινά, αν υπήρχε λόγος για τον περιορισμό. Ωραία. Έρχεται τώρα η Ειρήνη με άλλο φόρεμα. Λοιπόν, Τι άνετο φόρεμα είναι αυτό. και αυτό μπορείς να το βάλεις με μαγιό από μέσα. Ναι, άνετα. Πάρα πολύ αεράτο, μου αρέσει πάρα πολύ. Μισώνει. Η κίνηση. Και Μισώνει. ντραπέ στην πλάτη. Και το φοράς και ανάποδα. Ναι, μπορείς να βάλεις τον ντραπέ και μπροστά. Αυτό. Είναι 2 σε 1 δηλαδή. Ναι. Αν το βαρεθείς το βάζεις από την άλλη. Ναι, φοριέται και από τις δύο μεριές. Τέλειο. Φαίνεται εδώ και το μαύρισμα και τα χρώματα καταπληκτικά. Ωραία. Να δείξουμε... Και μία τιμή να πούμε. Αχ, τιμή δεν θυμάμαι ρε εσύ. Α, Δεν θυμάμαι εγώ γιατί... μπορεί και να θυμάμαι, αλλά δεν θα το πω γιατί δεν είμαι και σίγουρη. Όχι. Μην πω βλακεία. Λοιπόν, και μια που το ξεκινήσαμε... Μπαντάνες ξέρεις να φοράς. Όχι. Έλα ρε εσύ, Ειρήνη. Θα προσπαθήσω. Θα προσπαθήσω. Εντάξει. Λοιπόν, και μια που το φάγαμε τον περιορισμό, Δεν πειράζει, δεν βαριέσαι. πάμε τώρα να τα δείξουμε και τα μαγιό. Λοιπόν, το φόρεμα στο χρώμα που φορούσε η Ειρήνη και σε αυτό. Αν θυμάμαι καλά είναι 25,90, μπορεί να είναι και 22,90, δεν θυμάμαι.